Δεν έχει μέσα βράδυ, τελειώνει αυτά. Όλα τελειώνουν. Αμέσως. Ενώ καλά παίρνει εκείνο και με πάει και αμέσως μιλήσει τέτοιο. Είναι χθες, κύριε ο Φώτης έπαιρνε, που το δίνει πάντα κάθε χρόνο το δίνει ανατενικές. Όλα αυτό το δίνει, το θετικό. Ρε παιδί μου, το άνοιξε χθες η φωνή και ήταν τίγκα, το γεμίζουν αυτοί, κατάλαβες. Ήταν τίγκα, δεν μπορείς να βάλεις μέχρι το χέρι στην άλλη. Και ωραίο να τα έχεις. Να, εκεί πάνω στο ξεπές. Έβαλε σε λίγο και δεν το βάλει στο πρώτο. Εδώ έβαλα τώρα λάδι και λάδι. Τώρα κατευθείαν. Αυτό το δεν το κράτησε. Ποτά.